Η αλήθεια είναι ότι με τα εργαλεία που έχουμε και προωθούμε κιόλας και με τις εξειδικευμένες γνώσεις internet marketing που έχω αποκτήσει μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια, έχω σχηματίσει λίστα χιλιάδων ανθρώπων και μου έρχονται καθημερινά δεκάδες επαφές υποψήφιων συνεργατών. Δεν δυσκολεύομαι να κάνω νέους συνεργάτες. Όμως, αυτό το βίντεο δεν είναι για να κάνω κάποιους συνεργάτες ακόμα. Είναι γιατί θέλω να βρω τους 30 εκλεκτούς, τους 30 πιο φιλόδοξους, πιο δραστήριους, πιο δεσμευμένους ανθρώπους, με τους οποίους θα βάλουμε τον χρόνο μας, 20 ώρες την εβδομάδα, 15-20 ώρες την εβδομάδα, για να πάμε να σαρώσουμε. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι με το που βλέπουν την επιχειρηματική μας πρόταση ενθουσιάζονται. Δεν μπορούμε, εσύ που βλέπεις το βίντεο, να υποσχεθούμε κάτι ο ένας τον άλλον, σαφώς. Σίγουρα θα πρέπει να τα βάλουμε κάτω. Από εκεί και πέρα όμως, αν αυτό που δεις είναι κάτι που σε ενθουσιάσει, θέλω να ξέρεις ότι θα υπάρχει στήριξη, θα υπάρχει εκπαίδευση, θα υπάρχουν εργαλεία, θα έχεις ό,τι χρειάζεσαι για να δουλέψουμε και να πάμε να σαρώσουμε. Οπότε, αν έχεις τα παραπάνω στοιχεία, είσαι ένας άνθρωπος που έχει βαρεθεί από την κατάσταση και την κρίση και ψάχνεις εναλλακτικούς τρόπους για να παράγεις εισόδημα και κυρίως μέσα από το internet marketing, τότε μπορείς να συμπληρώσεις τα στοιχεία σου, να κλείσουμε ένα ραντεβού και να δούμε αν η επιχειρηματική μας πρόταση είναι για σένα και εσύ για μας. Θα σε δω στην κορυφή.